Γεια σας αγαπητοί μου, ονομάζομαι Αμάντα και είμαι κλινική ψυχολόγος με ειδικότητα στην Insight Psychology, μια ειδικότητα η οποία δεν είναι γνωστή στη χώρα μας, καθώς επίσης δεν είναι γνωστή και στα υπόλοιπα Βαλκάνια. Για να ρίξουμε μια ματιά στις τάσεις των σημερινών ενεργειών και ανάλογα από το τι είδους ενέργειες θα μας επακαλυφθούν, θα πάρει και το βίντεο τον αντίστοιχο τίτλο. Εδώ θα ήθελα να υπενθυμίσω πως οι ενέργειες είναι γενικές, αφορούν το σύνολο. Εσείς μπορείτε να κρατήσετε ό,τι σας ταιριάξει και αν σας ταιριάξει. Επιπλέον στο καρφιτσωμένο σχόλιο, καθώς και στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε το email μου και το facebook μου. Η ενέργεια πάντα μεταβάλλεται, τίποτα ποτέ δεν μένει στάσιμο και ας φαίνεται στάσιμο, με άλλα λόγια. Αν κάποιοι από εσάς θελήσετε να δείτε και αρκετά παλιότερα βίντεό μου, πιθανότατα να εκπλαγείτε αν θεωρήσετε πως σας τέριαξαν τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή που τα είδατε. Και αυτό γιατί η ενέργεια πάντα κάνει κύκλους. Εν τω μεταξύ, να ενημερώσω για τους κανόνες του καναλιού μου. Υβριστικά σχόλια, σαρκαστικά σχόλια, τοξικά σχόλια δεν θα επιτρέπονται. Όσοι θα σχολιάζουν με αυτόν τον τρόπο θα μπαίνουν σε απόκρυψη, που σημαίνει πως θα μπορούν να βλέπουν τα βίντεο, αλλά δεν θα έχουν δικαίωμα σχολιασμού. Λοιπόν αγαπητοί μου, είμαστε πανέτοιμοι να ξεκινήσουμε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και μετά πηγαίνετε στο καμπανάκι, πατήστε πάνω στο καμπανάκι και επιλέξτε όλες, ώστε να μην χάνετε κανένα από τα βίντεο που ανεβάζω. Αποκτήστε την προσευχή των 67 ημερών που δεν υπάρχει πουθενά αλλού σε ολόκληρο τον πλανήτη και θα τρίβετε τα μάτια σας από τις θαυμαστές ευλογίες που θα βιώσετε. Η προσευχή αυτή είναι θαυμαστά μοναδική. Δεν υπάρχει κάτι παρόμοιο. Βοηθά και επιδιορθώνει όλα τα ζητήματα της ζωής. Αισθηματικά, οικονομικά, θέματα υγείας, οικογενειακά θέματα, θέματα φιλίας, θέματα συναδελφικότητας κλπ. Έρχεται λοιπόν το Άγιο Πνεύμα, σας ανοίγει την πόρτα διάπλατα και σας λέει: έλα μέσα, ξέρω τι θέλει η ψυχούλα σου, ξέρω τι είναι αυτά που λαχταράς περισσότερο. Έλα λοιπόν εδώ, θα σε κεράσω και καφέ και θα απολαύσουμε μία υπέροχη κουβέντα εμείς τα δυο μας και θα σου μάθω όλα τα μυστικά, ώστε να μπορέσεις να έχεις αυτό που θέλεις. Εδώ αγαπητοί μου αντιπροσωπεύονται ζώδια του αέρα, δίδυμος, ζυγός, υδροχόος. Το 34 μπορεί να συμβολίζει ηλικία, μπορεί να συμβολίζει 34 μέρες, 34 εβδομάδες, 34 μήνες, ίσως για κάποιους από εσάς. Καθώς επίσης εδώ μπορεί να αντιπροσωπεύεται αριθμός κατοικίας ή αριθμός εργασίας, οδός τάδε αριθμός 34. Και τι είναι αυτό που θέλει να σας διδάξει το Άγιο Πνεύμα? Να αγαπήσετε τον εαυτό σας χωρίς όρους. Θα μαλλιάσει η γλώσσα μου να το λέω. Αυτό θέλει να σας διδάξει το Άγιο Πνεύμα. Πώς να βάλετε τον εαυτό σας στην προτεραιότητα που σας αξίζει. Μας μεγαλώνουμε με τέτοιο τρόπο ώστε να είμαστε καλοί και δοτικοί απέναντι στους άλλους, αλλά με αυτόν τον τρόπο παραμερίζουμε τον εαυτό μας, αγαπητοί μου, στην άκρη. Ενώ στην πραγματικότητα αλίμονό μας εμείς πρέπει να βάζουμε τον εαυτό μας στην πρώτη θέση και όχι με τον αρκισιστικό τρόπο φυσικά, γιατί εμείς ζούμε με εμάς 24/7, 365 το χρόνο. Αν λοιπόν δεν βάλουμε τον εαυτό μας ως προτεραιότητα, αλίμονό μας. Πάει το παιχνίδι.
Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια της φωτιάς, κρυός λιοντοξότης, το 49 το αξιολογείτε εσείς. Να το πάλι το Άγιο Πνεύμα και σας λέει, έλα εδώ, αφού λοιπόν την κάναμε την κουβεντούλα, ώρα λοιπόν να σου ανοίξω την πόρτα να φύγεις, γιατί θα έρθει κάτι το οποίο θα σε κάνει να πετάς από χαρά και θα έρθει τόσο ξαφνικά που θα πεις, μα καλά ρε παιδί μου, πώς ήταν αυτό δυνατό εδώ πέρα, τι έγινε ρε παιδιά, από πού και ως πού. Για καλό φυσικά. Εδώ και πάλι αντιπροσωπεύονται ζώδια του αέρα, δίδυμο, ζυγός, υδροχόος, το 32 τα αξιολογείτε εσείς. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια του νερού, καρκίνο, σκόρπιος, ιχθύς, το 10 το αξιολογείτε εσείς, με τη μόνη διαφορά πως μπορεί εδώ να μιλάμε και για το 10ο γράμμα της αλφαβήτου, το K δηλαδή, η γενέθλια πάνω σε 10. Ξαφνικά αγαπητοί μου, ξαφνικά και θα εκπλαγείτε. Και γιατί θα εκπλαγείτε? Γιατί ξαφνικά σας έρχεται αυθονιάρα τεράστια και εσείς λέτε, τώρα στα παλιά μου τα παπούτσια όλοι σας και όλα, και εγώ επιτέλους φεύγω για να κάνω αυτό που λαχταράει η ψυχούλα μου και νιώθω τεράστια ελευθερία πια. Λοιπόν, αγαπητοί μου, εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια του νερού, καρκίνο, σκορπιός, ιχθύς, το 3 το αξιολογείτε εσείς. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια της φωτιάς, κρυός λιοντοξότης, το 27 το αξιολογείτε εσείς. Μα τι λέμε τώρα, τι λέμε αγαπητοί μου. Λοιπόν, θαύμα. Για πάμε και παρακάτω αγαπητοί μου, να δούμε τι άλλου είδους πληροφορίες θα λάβουμε. Μισό λεπτάκι παρακαλώ, για να δούμε λοιπόν εδώ τι άλλου είδους πληροφορίες θα μας εμφανιστούν. Μισό λεπτάκι για να δούμε, θα μιλήσουν από μόνες τους οι ενέργειες, μίλησαν από μόνες τους. Ναι, η ζυγαριά πια θα γέρνει προς το δικό σας μέρος, γιατί επιτέλους θα κατανοήσετε πόσο πολύ αξίζετε. Δεν θα χρειαστείτε ποτέ καμία επιβεβαίωση επάνω σε αυτό και η ζυγαριά θα γέρνει υπέρ σας. Ίσως κάποιοι να αντιμετωπίζετε και κάποια νομικά θέματα, ίσως να πρέπει να παραστείτε σε κάποιο δικαστήριο για κάτι, οπότε ο καθένας από εσάς μπορεί να αξιολογήσει φυσικά καλύτερα. Εδώ αντιπροσωπεύετε συγκεκριμένα το ζώδιο του ζυγού, το 27 το αξιολογείτε εσείς, αλλά αν μη τι άλλο όμως, έρχεται η ζυγαριά και κλείνει προς το μέρος το δικό σας, γέρνει προς το δικό σας μέρος αγαπητοί μου. Λοιπόν, μάλλον αυτό ήταν, αν θυμάμαι καλά, έτσι και έτσι. Ναι, νομίζω έτσι ήταν στην αρχή, αν δεν κάνω λάθος, αλλά δεν έχει και σημασία. Λοιπόν, έρχεται η αυθονία και μετά εσείς λοιπόν κάνετε αυτό που θέλετε, γιατί είναι το δικαιότερο για εσάς αγαπητοί μου. Γιατί έτσι πρέπει να γίνει. Θαύμα. Για πάμε και παρακάτω να δούμε τι άλλου είδους πληροφορίες θα λάβουμε. Μισό λεπτάκι παρακαλώ. Για να δούμε λοιπόν εδώ τι άλλου είδους πληροφορίες θα μας εμφανιστούν. Αυθονίες αγαπητοί μου, Σοφία. Μα βέβαια, μα το Άγιο Πνεύμα σας έρχεται 2 φορές και θα σας μεταλαμπαδεύσει όλη τη σοφία που χρειάζεστε. Γνώση, επικοινωνία, δημιουργικότητα, ευημερία. Σώπα καλή, δεν το ξέραμε για την ευημερία εδώ, όχι καθόλου. Θα γίνετε τεράστια σοφοί άνθρωποι αγαπητοί μου και μακάρι να σας καλύψει όλους. Εδώ το 4 μπορείτε να το αξιολογήσετε εσείς τι μπορεί να συμβολίζει για εσάς. Σας μεταλαμπαδεύει λοιπόν το Άγιο Πνεύμα 2 φορές όλη τη σοφία που χρειάζεστε για να πετύχετε αυτό που λαχταράτε. Για πάμε και παρακάτω αγαπητοί μου να δούμε τι άλλου είδους πληροφορίες θα λάβουμε παραλίγο. Μισό λεπτάκι. Για να δούμε λοιπόν εδώ τι άλλου είδους πληροφορίες θα μας εμφανιστούν. Μισό λεπτάκι παρακαλώ. Και αν δεν, για να δούμε λοιπόν, θα μιλήσουν από μόνες τους. Μισό λεπτάκι παρακαλώ αγαπητοί μου. Ναι, να. Όπα, το κούνησα κιόλας. Εδώ είμαστε. Μα βέβαια, είναι ποτέ δυνατό. Εσείς θα δράσετε με μία τέτοια ορμητικότητα που πω οι άλλοι θα τρίβουν τα μάτια τους αγαπητοί μου με την ορμητικότητά σας. Μισό λεπτό να τα μαζέψω αυτά. Το βλέπετε εδώ καλά? Πετυχαίνω το στόχο μου, το μπαλάκι, εγώ θα το βάλω μέσα στην τρύπα. Εδώ συγκεκριμένα μας αντιπροσωπεύεται μία γυναίκα η οποία είναι έτοιμη να ρίξει τη βολή
ώστε το μπαλάκι του γκολφ να μπει μέσα στην τρύπα. Και φυσικά και θα το καταφέρει. Είναι αυτό εδώ, αγαπητοί μου. Το 11, αγγελικό νούμερο, διπλό νούμερο εις αγγελικό νούμερο. Να λοιπόν πώς θα δράσετε. Τι έχει να γίνει εδώ. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια της γης, Σταύρος, Παρθένος, εγώ καιρός, αγαπητοί μου. Θαύμα. Το βάζω αυτό εδώ. Παιδιά μου, κάτι πολύ σημαντικό θα σας έρθει και όχι μόνο λόγω αυθονίας. Θα βιώσετε τεράστιες σημαντικές θετικές αλλαγές σε πολυεπίπεδες καταστάσεις. Για πάμε και παρακάτω να δούμε, αγαπητοί μου, τι άλλες πληροφορίες θα λάβουμε. Εσύ, για να τα δούμε αυτά. Να τα δούμε αυτά. Μήπως κάποιοι αποχωρείτε από ένα γάμο ή μήπως κάποιοι δεν είσαστε ακόμα έτοιμοι για αυτό το γάμο, νιώθετε αμφιβολίες, ο καθένας από εσάς μπορεί να γνωρίζει καλύτερα. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια του νερού, Καρκίνο, Σκόρπιος, Ιχθύς, το 3 το αξιολογείτε εσείς. Ναι. Παιδιά μου, σίγουρα κάτι έχει να κάνει με οικογενειακές καταστάσεις και ο γάμος οικογενειακή κατάσταση είναι. Ή ετοιμάζεστε εσείς να παντρέψετε κάποιο παιδί σας, ή ετοιμάζεστε εσείς να παντρευτείτε εσείς οι ίδιοι, αλλά εδώ μας αντιπροσωπεύεται μια οικογενειακή συγκέντρωση, στην οποία αυτή η συγκέντρωση θα πάρθει μια μεγάλη απόφαση, παιδιά. Ή μήπως τυχόν εδώ, επειδή έχουμε και εδώ την κάρτα της ζυγαριάς, μήπως τυχόν εδώ μιλάμε και για απόφαση διαζυγίου. Ο καθένας από εσάς μπορεί να γνωρίζει καλύτερα, πάντως σαφέστατα θα πάρθει μια πολύ μεγάλη απόφαση η οποία θα βγει σε καλό σας. Ίσως γι' αυτό εσείς μετά από αυτή την αυθονία το βάζετε στα πόδια, δεν θέλετε άλλο δηλαδή να είστε σε αυτό το γάμο. Ο καθένας από εσάς φυσικά μπορεί να γνωρίζει καλύτερα. Να επαναλάβω πως εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια του νερού, Καρκίνο, Σκορπιός, Ιχθύς, το 3 το αξιολογείτε εσείς. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια της γης, Σταύρος, Παρθένος, εγώ καιρός, το 21 το αξιολογείτε εσείς. Γι' αυτό λοιπόν και η αυτοαγάπη εδώ που ήρθε να σας πει ο άγγελος της αυτοαγάπης, να αγαπήσεις τον εαυτό σου και να μην συμβιβαστείς με τίποτα λιγότερο από αυτό που αξίζεις. Μάλιστα. Για πάμε και στις δικές μου κάρτες, αγαπητοί μου, τις κάρτες του κάρμα, να δούμε τι έχουν να μας πούν. Μισό λεπτάκι παρακαλώ. Για να δούμε λοιπόν τι έχουν να μας πούν οι κάρτες του κάρμα. Είναι κατασκευασμένες από εμένα. Μισό λεπτάκι, αγαπητοί μου, να δούμε. Ναι, νερό. Λοιπόν, βρε εσείς μόλις το κάνετε αυτό, αφού πρώτα θα έχετε πάρει την αυθονία σας και θα το βάλετε στα πόδια, γαλήνη, ηρεμία, ισορροπία. Το νεράκι δεν θα έχει φουρτούνες εδώ. Το νεράκι απλά θα σκάει ένα παλό κυματάκι, όπως όταν πηγαίνουμε τις καλές μέρες να κάνουμε μπανάκι στη θαλασσίτσα και το κυματάκι σκάει έτσι απαλά, πλαφ, πλουφ, και λέμε αχ τι ωραία. Έτσι θα νιώσετε κι εσείς. Εν τω μεταξύ αυτή εδώ η ενέργεια αντιπροσωπεύει και αυθονία. Νερό ίσον αυθονία. Εδώ, αγαπητοί μου, αντιπροσωπεύονται ζώδια του νερού, Καρκίνος, Σκορπιός, Ιχθύς. Το βάζω αυτό εδώ, αγαπητοί μου. Θαύμα. Πω τι ωραία πράγματα είναι αυτά, καλέ. Για πάμε και παρακάτω, αγαπητοί μου, να δούμε τι άλλου είδους πληροφορίες θα λάβουμε. Πετάχτηκε αυτό. Πω. Για να δούμε λοιπόν. Το Άγιο Πνεύμα. Ευχαριστούμε, Άγιο Πνεύμα. Ευχαριστούμε. Μη συμβιβαστείς με τίποτα λιγότερο από αυτά που θέλεις. Μην θεωρείς ότι αν κάποιοι σου τάξουν κάτι και φαίνεται πολύ μεγάλο και τρανό, πως θα είναι για το καλό σου. Άκουσε εμένα, θα σε καθοδηγήσω εγώ, θα σου δώσω όλη τη φώτιση που χρειάζεσαι, ώστε να πάρεις ακριβώς τις σωστές αποφάσεις που θα είναι οι κατάλληλες για σένα. Και ας λένε οι άλλοι, δεν σε ενδιαφέρει. Εσύ θα ξέρεις πως πήρες τη σωστή απόφαση. Ευχαριστούμε, Άγιο Πνεύμα, ευχαριστούμε. Θα το βάλω, αγαπητοί μου, εδώ το Άγιο Πνεύμα. Έτσι εδώ, μισό λεπτάκι παρακαλώ μόνο να μαζέψω. Πάμε και στους πολύ αγαπημένους μας να δούμε τι έχουν να μας πουν. Πολύ αγαπημένοι μας, μιλήστε μας. Ευχαριστούμε. Πολύ αγαπημένοι μας, μιλήστε μας. Ευχαριστούμε.
Ευχαριστούμε πολύ αγαπημένοι. Λοιπόν αγαπητοί μου, έχουμε ένα μεγάλο ναι και κοιτάξτε εδώ τι άλλο έπεσε μαζί. Ο Χριστούλης μας, ο Κυριός μας. Εμπιστεύσου με βρε, τι νομίζεις, πως δεν ξέρω τι θέλεις. Και βέβαια θα στο φέρω. Εμπιστεύσου με και μη σταματάς να πιστεύεις στα όνειρά σου, στους στόχους σου και σε οτιδήποτε άλλο θέλεις να πραγματοποιήσεις. Εγώ θα τα κάνω να συμβούνε όλα. Οπότε λοιπόν επικεντρώσου εσύ στα βήματα που θέλεις να κάνεις και άσε όλα τα υπόλοιπα σε μένα. Σε καλύπτω, I cover you, που λένε και οι φίλοι μας οι Αμερικάνοι. Σε καλύπτω εγώ. Ευχαριστούμε κύριε, ευχαριστούμε. Το μόνο που έχω να κάνω εγώ αγαπητοί μου είναι να σας ευχηθώ μέσα από την καρδιά μου να είστε πάντα καλά και να έχετε όλα τα καλύτερα.